Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε πρωινή πίτα με λαχανικά. Θα βάλουμε μέσα 200 γραμμάρια κολοκυθάκια σε φέτες, ένα μέτριο ξερό κρεμμύδι σε φέτες, 3-4 πιπεριές κόκκινη και πράσινη σε φέτες, 100 γραμμάρια καρότα σε φέτες, λίγο αλάτι, 6 κουταλιές της σούπας λάδι, μισό ματσάκι βασιλικό, 10 γραμμάρια φαγόπυρο, 100 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μπορούμε να βάλουμε όποιο αλεύρι θέλουμε, 200 γραμμάρια γραβιέρα, 3 αυγά, λίγο φρεσκό τριμμένο πιπέρι. Έχουμε πάρει το σκεύος της MCE Hot Pan 32 cm 5 λίτρων. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και ρίχνουμε μέσα σε φέτες τα κρεμμύδια, τα κολοκυθάκια, τις πράσινες και κόκκινες πιπεριές και τα καρότα. Βάζουμε μέσα το λάδι. Βάζουμε λίγο αλάτι. Κλείνουμε το καπάκι και αφήνουμε λίγο να μαλακώσουν. Τα αφήσαμε να μαλακώσουν περίπου 15 λεπτά. Wow, ωραίο. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε την υπόλοιπη συνταγή. Βάζουμε σε μία σουπιέρα της MCE τα 3 αυγά και τα χτυπάμε. Βάζουμε λίγο πιπέρι. Το γάλα. Το φαγόπυρο. Το αλεύρι, λίγο. Το βασιλικό και τη γραβιέρα. Τα αφήνουμε στην άκρη για λίγο
για να τα βάλουμε όλα μαζί μέσα στο σκεύος. Παίρνουμε το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm. Βάζουμε μέσα τα κολοκυθάκια μας, τα καρότα, την πιπεριά μας, το κρεμμύδι. Μέσα στο 3,5 λίτρα 24 cm της MCE έχουμε βάλει χαρτί ψησίματος. Το κάνουμε έτσι για να πάει μέχρι τον πυθμένα το υλικό. Και ψήνουμε. Ανοίγουμε το μάτι της κουζίνας στο 2 ή 3. Παίρνουμε το ναυιγένιο, το βάζουμε από πάνω, βάζουμε στο πρώτο πεδίο 40 λεπτά στο πρώτο πεδίο. Και είναι έτοιμη η πίτα μας. Wow! Καταπληκτική! Την αφήνουμε λίγο στην άκρη να κρυώσει και σερβίρουμε. Υπέροχη. Αφράτη, αφράτη. Wow. Υπέροχη. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.